Η παροχή ενέργειας κατά τη διάρκεια της σωματικής αλλά και πνευματικής εργασίας είναι το απόλυτο ζητούμενο για τις μέγιστες επιδόσεις. Υιοθετήστε λοιπόν 4 βασικές συνήθειες προκειμένου να ανταπεξέλθετε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο σε αυτό το δύσκολο καθημερινό σας έργο. Πρώτη συνήθεια, πείτε ναι στο πρωινό. Μην παραλείπετε το πρωινό γεύμα. Είναι το σημαντικότερο της ημέρας, είναι η πρώτη παροχή ενέργειας στον οργανισμό. Δεύτερη συνήθεια, μεταφέρετε από το σπίτι σας ένα ελαφρύ σνακ, όπως για παράδειγμα ένα σάντουιτς που έχετε φτιάξει ή ένα κομμάτι πίτα στη δουλειά, γιατί έτσι θα αποφύγετε να καταναλώσετε κάτι που στη δουλειά είναι σίγουρα λιγότερο υγιεινό από την σπιτική επιλογή. Τρίτη συνήθεια, πείτε ναι στην ενυδάτωση. Μην ξεχνάτε να πίνετε αρκετό νερό, αλλά και αφεψίματα, γιατί και αυτά συμβάλλουν στην ενυδάτωση του οργανισμού και γνωρίζουμε σήμερα ότι για την καλή πνευματική αλλά και σωματική λειτουργία του οργανισμού απαιτείται καλή ενυδάτωση. Και τέταρτον, πείτε ναι σε σνακ, τα οποία μπορεί να προσφέρουν στον οργανισμό καλό κορεσμό, να σας χορτάσουν δηλαδή για αρκετό χρονικό διάστημα, αλλά και ενέργεια. Τέτοια σνακ μπορεί να είναι κάποιες μπάρες δημητριακών, ένα κουλούρι Θεσσαλονίκης, αποξηραμένα φρούτα όπως τα δαμάσκηνα, τα βερίκοκα, οι χουρμάδες, ανάλατη ξηρή καρπή ή και κάποια ολικής αλέσεως, κράκερς ή κριτσίνια.